Γνωριζόμαστε όλοι 6 χρόνια πια από το πρώτο φεστιβάλ, με μεγάλη αγάπη πάντα για την Κομοτηνή, ένα φεστιβάλ που έχει καταξιωθεί πλέον διεθνώς. Να πούμε τα σημαντικά, να μην σας λέω πάλι ποιοι συμμετέχουν, αυτά θα τα πει και ο Δημήτρης, υπάρχει και πρόγραμμα. Το σημαντικό λοιπόν του φετινού φεστιβάλ είναι η συμμετοχή πλέον του φεστιβάλ στο Μέγαρο Μουσικής Κομοτηνής. Ήταν ένα όνειρο που το συζητάγαμε εδώ και 6 χρόνια και είναι μεγάλη μας χαρά και τιμή που θα πλέον συμπράττει το φεστιβάλ με το Μέγαρο Μουσικής Κομοτηνής και θα είναι μια σημαντική ιστορική συναυλία για μένα, της καλύτερης ορχήστρας για μένα της Ελλάδος, της Εθνικής Συμφωνικής Ορχήστρας της ΕΡΤ. Είναι μια συνέχεια του περσινού φεστιβάλ που είχαμε την Κρατική Ορχήστρα Θεσσαλονίκης, μια εξίσου σπουδαία ορχήστρα. Οι κρατικές μας ορχήστρες πρέπει να είμαστε πολύ περήφανοι και για την Κρατική Ορχήστρα Αθηνών και για την Κρατική Θεσσαλονίκης και φυσικά για την Εθνική Συμφωνική Ορχήστρα της ΕΡΤ. Με έναν σημαντικό μαέστρο, τον Παναγιώτη Διαμαντή από τη Θεσσαλονίκη. Έργα σπουδαίων κλασικών συνθετών θα ερμηνεύσει η Εθνική Συμφωνική Ορχήστρα της ΕΡΤ. Είναι η πρώτη φορά, αν δεν κάνω λάθος, που συμμετέχει στην Κομοτηνή και νομίζω από τη Θεσσαλονίκη και μετά και βόρεια και μάλλον ανατολικά δεν έχει ξανά έρθει ποτέ η Συμφωνική Ορχήστρα της ΕΡΤ. Οπότε καταλαβαίνετε την τιμή για την πόλη αυτή το να είναι αυτή η ορχήστρα εδώ και να συμπράττει στο φεστιβάλ μας. Ξέρετε, μεγάλες συμφωνικές κρατικές ορχήστρες δεν συμμετέχουν ούτε σε πολύ μεγάλα διεθνή φεστιβάλ εξωτερικού, κιθαριστικά και άλλων οργάνων και είναι νομίζω κάτι το ξεχωριστό για αυτό το φεστιβάλ.